τα μπισκοτάκια για τα κακά τα παιδάκια που σκοτώνουν άνθρωποι, πρώτα τους βασανίζουν και τους κόβουν τα κεφάλια και τους βρουν στη σούβλα και τους τρώνουνε και τους πίνουνε το αίμα. Κλαρίνα. Τα μπισκοτάκια για τα κακά τα παιδάκια που σκοτώνουν ανθρώπους και πρώτα τους βασανίζουνε και τους κόβουν τα κεφάλια, τους βάζουν στη σούβλα και τους τρώνε και τους πίνουνε το αίμα. Τα παραδοσιακώς, τα μπισκοτάκια για τα παιδιά που σκοτώνουν ανθρώπους και τους βασανίζουνε και τους κόβουν τα κεφάλια και τους βάζουν στη σούβλα και τους τρώνε και τους πίνουνε το αίμα. Για αυτό ήταν το βίντεο. Τα μπισκοτάκια για τα και ο κανονικό. Τα μπισκοτάκια για τα παιδάκια που σκοτώνουν άνθρωποι πρώτα τους βασανίζουν και τους κόβουν τα κεφάλια και τους βάζουν στη σούβλα και τους τρώνε και τους πίνουνε το αίμα. Παιδικά. Τα μπισκοτάκια για τα κακά τα παιδάκια που σκοτώνουν ανθρώπους, πρώτα τους βασανίζουν και τους κόβουν τα κεφάλια και τους βάζουν στη σούβλα και τους τρώνε. Αυτό ήταν το τραγούδι για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα subscribe και ένα like. Γεια!